Εγώ είμαι ο Θεός, και ουκ εσύ πάρε εμού ουσός. Εγώ ανήκειλα και έσουσα ονίκους, και ουκ είναι μη αλός. Εμείς υπημάρτες, και εγώ Κύριος ο Θεός, ότι απαρχής εγώ είμαι, και εσύ μου έτων ηρών. Διάνοιξες εν γη, καρπών δε εξέτεινε το φως της γη, και φρέκεν ενεδίσατο, και φράνθη εν ημέρες εστάτες. Μάρτυρες, και εγώ μάρτυρες Κύριος ο Θεός, και ο Μέσης, και λεπτά, είναι αυτός εκκίνησε. Τι να κάνεις, πετράει, και περνάμε. Τι να κάνω. Υγείας και σωτηρίας αυτών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και πάσαν Τι ώρα περίπου. Γέμισε έξω παράδειγμα. Τι μέσα ήμουν. Φώναξα. Μήπως. Έξω. Μήπως είχα πει για να πω. Η Ελένη με φώναξε να πάμε για να βγούμε πέρα. Πει από πάνω. Μάλλον. Αυτή τώρα είναι από πάνω. Άκουσον ημών ο Θεός ως ο γυριμονία της πάντων των περάτων της γης και των εν θαλάσσι μακρά και ήλαιος γεννημένος δέσποτα ευτές αμαρτίες ημών και ελέησον ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ελεήμον κάτι και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, πιστικός αναπέγαμε το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ιερέα και εις τους αιώνας των αιώνων.
Δέσποτα πολυέλε Κύριε, Ιησού Χριστέ ο Θεός, πρεσβείες Παναχράτου, Δεσποίνης ημών Θεοτός, και αϊπαρθέν Μαρία, δυνάμει του Τιμίου και ζώπιου σταυρού, προστασίες λαμμένε ουρανίου, δυνάμεων αστρονάτων, και σφιές του Τιμίου εντός προφήτ προδρόμου και βαπτίστου Ιωάννου, των Αγίων Ενδόχων και παρουσίων Αποστόλων, των Αγίων Ενδόχων, Εκεί τότε είναι το θα σε ρωτήσω και το ξέχασα. Αγίας Μεγαλομάρτυρος Μαργινής, εις και την μνήμην επιτελούμεν των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άνιες και πάντων σου των Αγίων ευπρόσδεκτων πίσων την δέησιν ημών. Δόρισε ημίν την άφεσιν των παραπτωμάτων ημών και πάσον ημάς εν τη σκέπη των στερίγων σου αποδίωξον αφημών πάντα εχθρών και πολέμιων. Κύριε ειρήνευσον ημών την ζωήν και ελέησον ημάς και τον κόσμο και σώσον τας ψυχάς ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών, ο ευλογήσας τους 5 άρους εν τη ερήμου και εξ αυτών πεντακισχυλίης άντρας ποτάσεων, αυτός ευλόγησε και τους άρτους τους, των σύτων, των ίνων και το έργο και πλήθυνον αυτούς εν τη Αγία Εκκλησία, κόμη και νήσο τάφη και εν της οίκης των εορταζόντων του, ότι εξ αυτών μεταλαμβάνοντας εις του δούλης του Αγίου, ότι εσύ ο ευλογών αγιάζουν, συντηρών και θρέφοντας στέος. Και εσύ την δόξα να αναπέμπει, το
Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την ύμ και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τούσοι ευτόχευσαν και δύνασαν, οι δέχτουνες των Κύριων, πελατωθήσονται παντός. Τούσοι ευτόχευσαν και δύνασαν, οι δέχτουνες των Κύριων, που πελατωθήσονται παντός ακατούς. Κυρίου δεηθόμεν, ο πάντα τελεσπορήσας των λόγων Κύριε, και κελέψε τη γη παντοδαφού, ευθύν καρπούρ, εις απόλαυση και τροφή μετέρας, ότι σπέρμασε της κρίσμες και δανεί τον Εμβαβυλώνη, αυροδιέτρων πρωτέρους των δείξεων, αυτός Πανάγατος. Και τα σπέρματα ταύτα στην τη διαφόρης καρδής λόγους και τις εξ αυτών μεταλαμβάνοντας αγίευμα, ότι εις δόξαν συν και εις τιμήν και μνήμην υπερευλογημένης υπεραγίας Θεοτόκου, υπεραγίας Μεγαλομάρτυρος Μαρίνης, ταύτα προετέθησαν παρά των σών δούλων και εις μνημόσυνον τον ευσεβή την πίστη τελειωθέντων, παράστου δε αγαθού, είστε ευστρεπίσας ταύτα και τη στη μνήμην επιτελούσιν, πάντα τα προσωτηρίαν αιτήματα και των αιωνίων σου αγαθών την απόλαυση, πρεσβείες Παναχράντου, δεσποίνης ημών Θεοτόκου και η Παρθέν Μαρία, της Αγίας Μεγαλομάρτυρος Μαρίνης, και την εις και την ήμην επιτελούζουν και πάντων των Αγίων, ότι θείο ευλογών και αγιάζουν τα σύμπαντα Χριστέ ο Θεός, και εσύ την δόξα να αναπέμπουν, Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα του, νυν και αΐ και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Κύριε ελέησον. Λίγο βουτάει. Μας αξιώνει ο Πανάγαπος Θεός μας και Πατέρας και Άγιος να φέρνουμε τα βήματά μας εδώ στο Περικαλές. Της Παρθενομάρτυρος εκείνης, του κοριτσιού εκείνου, 15 ετών στην ηλικία, από την Αντιόχεια της Πισιδίας, όχι την μεγάλη Αντιόχεια, αλλά μια μικρή κομμόπολη στην βάση, θα λέγαμε, της Μικράς Ασίας, κόρη ειδωλολάτρου, με μάνα χριστιανή, η οποία έφυγε νωρίς από αυτή την ζωή και η οποία ανατράφηκε εν παιδεία και ουθεσία Κυρίου από την γυναίκα εκείνη που ανέλαβε την ανατροφή της, την τροφό της δηλαδή, χριστιανή ούσα και κρυμμένη βεβαίως δια των φόβων των ειδωλολατρών. Όταν ο πατέρας της πληροφορήθηκε ότι η κόρη του είναι χριστιανή και ότι δεν λατρεύει τους ψευτοθεούς των ειδόλων,
Δεν την τιμώρησε, αλλά πικράθηκε και θέλησε να την νυμφεύσει με έναν έπαρχο ειδωλολάτη. Η Μαρίνα με θάρρος ομολόγησε την πίστη της στον Χριστό ενώπιον εκείνου. Εκείνος που τόσο πολύ την αγάπησε εντός εισαγωγικών και την επόθησε για σύζυγό του, μετέτρεψε την αγάπη του εκείνη σε μαρτύρια. Στον αγδάρι της άρκειες της Νεάνιδος με σιδερένια νύχια, στη συνέχεια να κάψει το σώμα της με αναμένες λαμπάδες, να τη μαστιγώσουν, να την οδηγήσουν στον καυτό εκείνο λέβητα, στο καζάνι εκείνο που ήταν γεμάτο με καυτά υγρά, πίσα, λάδι και οτιδήποτε άλλο σκαρφίζονταν ο ανθρώπινος νους με την εμπειρία του διαβόλου, αλλά και στο τέλος να οδηγηθεί στον θάνατο διαποκεφαλισμού και έτσι μεν εκείνος να κολλαστεί, εμείς να χαιρόμαστε, πράγμα παράδοξο, με το να τιμούμε μία μάρτυρα του Χριστού. Ένα κοριτσόπουλο που δεν δίλιασε, που δεν την εμπόδισε ούτε η νεότητα, ούτε το άωρον της ηλικίας της, αλλά ούτε και η γυναικεία φύση της να σταθεί με ανδρείο φρόνημα ενώπιον του τυράννου, να υπομείνει εκείνα τα φρικτά βασανιστήρια για την αγάπη εκείνου που την αγάπησε και τον αγάπησε πολύ περισσότερο, δηλαδή για τον Χριστό. Είναι εκείνο λοιπόν που οδήγησε την έφηβη εκείνη νέα να υπομείνει όλα αυτά τα μαρτύρια. Η πραγματική αγάπη, όχι η επιφανειακή, όχι αυτό που ορίζει η σημερινή κοινωνία ως αγάπη, η οποία ψήνεται πολύ εύκολα, η οποία δεν κρατά και η οποία έχει ως βάση της δυστυχώς τον εγωισμό αντί την αυτοθυσία. Και θα αναρωτηθεί κανείς και θα πει εύλογα ποιος ορίζει την αγάπη και τι είναι πραγματικά αγάπη. Από τη στιγμή που εκείνος με όλα τα γράμματα κεφαλαία ανέβηκε στο Σταυρό από άπειρη αγάπη προς όλη την ανθρωπότητα και όχι για την ανθρωπότητα εκείνης της εποχής και τους ανθρώπους που έζησαν εκείνη την εποχή και ήταν σύγχρονοι του Χριστού, αλλά από την δημιουργία του ανθρωπίνου γένους μέχρι και των εσχάτων, ο Χριστός ανέβηκε στο Σταυρό και πάνω στο Σταυρό εκείνο σήκωσε όλη την ανθρώπινη αμαρτία και την ξέπλυνε με το Πανάγιο του αίμα. Η σταυρική θυσία εκείνου είναι παράδειγμα για όλους εμάς, κληρικούς και λαϊκούς, έγκαμους και αγάμους, το πώς πρέπει να θυσιάζεται ο ένας για τον άλλον. Ήρθαμε εδώ και φέραμε τα βήματά μας θεωρώντας ότι θα τιμήσουμε την Αγία του Χριστού, μη συνειδητοποιώντας ότι ερχόμενοι εδώ, ότι προσφέροντας δώρα είτε για τη λειτουργία, είτε για την αρθοκλασία, είτε για το λάδι, για τα καντήλια, είτε το κερί, τιμόμαστε πολύ περισσότερο εμείς με τις μεσητείες εκείνης. Αυτός που τιμάται στις πανηγύρεις των Αγίων δεν είναι ο Άγιος, εκείνος τιμήθηκε από τον Θεό και τιμάται καθημερινά μέχρι τον εσχάτων. Εκείνος λοιπόν που τιμάται περισσότερο είναι ο άνθρωπος. Είναι ο άνθρωπος, ο ταλέπορος, αυτός της καθημερινότητας που αγωνίζεται με 1002 δυσκολίες να ανταπεξέλθει τον βίο ετούτο. Είναι ο άνθρωπος εκείνος που πρέπει να αγωνίζεται όχι για ένα καλύτερο αύριο μόνο, καλό και αυτό, αγώνας ευάρεστος στο Θεό και στην ανθρωπότητα, αλλά να αγωνίζεται για να φτάσει πολύ ψηλότερα, για να ανέβει πνευματικά. Γιατί η ζωή του ανθρώπου δεν σταματά στον τάφο, αλλά συνεχίζει πέραν του τάφου. Αυτό διδάσκει ο ίδιος ο Χριστός. Αυτό ψάλαμε πριν από αρκετούς μήνες το βράδυ της Αναστάσεως και για 40 ημέρες, αλλά και που συνεχίζει να λιτανεύει η Εκκλησία σε κάθε Θεία Λειτουργία. Κάθε Θεία Λειτουργία είναι ανάμνηση των γεγονότων της επιγής παρουσίας του Χριστού. Γέννηση, υπακαλτή, είσοδος στα Ιεροσόλυμα, Σταύρωση, Ανάσταση, Ανάληψη, όλα διαδραματίζονται όχι θεατρικά, βιωματικά. Γιατί η πίστη του Χριστού, η εμπιστοσύνη που δείχνουμε στον Χριστό, δεν είναι μία θρησκεία κατασκεύασμα ανθρώπινο, αλλά είναι μία πίστη εξ αποκαλύψεως, όπως διδάσκουν οι πατέρες της Εκκλησίας. Ο Χριστός δεν ανιχνεύεται, αλλά αποκαλύπτεται. Δεν ανακαλύπτεται, αλλά φανερώνεται σε εκείνους που πραγματικά ποθούν την πνευματική ένωση μαζί του. Και μάρτυρες όλων αυτών οι Άγιοι της Εκκλησίας. Και αν μας φαντάζει λίγο μακρινή η Αγία Μαρίνα, γιατί έζησε αρκετούς αιώνες πρωτήτερα από εμάς, ας δούμε τους Αγίους του αιώνος μας. Ας δούμε τους Αγίους που, δόξα τω Θεώ,
προβάλλονται όχι μόνο από την Εκκλησία, ευτυχώς και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης. Πράγμα παράδοξο το να φανερώνεται κάτι τέτοιο στις ημέρες μας. Ας δούμε τον Άγιο Παΐσιο, ας δούμε τον Άγιο Πορφύριο, τον Όσιο Ιάκωβο, που έζησαν φανερά και στη ζωή τους την παρουσία του Θεού. Και όχι μόνο την έζησαν και δεν κράτησαν το βίωμα αυτό για τον εαυτούλη τους, γιατί αλλιώς δεν θα ήταν Άγιοι, αλλά το μετέδωσαν σε όλους όσους από τους ανθρώπους διψούσαν να γευθούν τη χάρη του Θεού στη ζωή τους. Αυτό είναι οι Άγιοι στην παρουσία της ζωής μας. Είναι παραδείγματα φωτεινά που μας υποδεικνύουν τον δρόμο της αρετής και του αγώνα. Μία οδό στενή και θεθλιμμένη, μία οδό μαρτυρίου και μαρτυρίας. Μαρτυρίου ως προς τον αγώνα, μαρτυρίας ως προς την ομολογία, του να μην φοβόμαστε και να μην τρεπόμαστε να λέμε ότι είμαστε χριστιανοί. Όχι εγωιστικά, μία και απλή ομολογία. Μάλλον δύο. Η πρώτη, με το να σημειώνουμε το σημείο του Σταυρού επί του σώματός μας, σωστά και ορθόδοξα, με θάρρος και όχι με δειλία. Με το να κάνουμε το Σταυρό μας, δηλώνουμε τίνος φίλοι και οικοί είμαστε. Ποιον εμπιστευόμαστε περισσότερο στη ζωή μας, ποιον βάζουμε μπροστάρι για να μπορέσουμε έτσι να προχωρήσουμε. Και το δεύτερο, να γατζωνόμαστε από τα μυστήρια της Εκκλησίας, να αγκαλιάζουμε τα μυστήρια της Εκκλησίας. Το βάπτισμα το δεχτήκαμε σε νηπιακή ηλικία, το ίδιο και το χρήσμα. Κάποιοι λάβατε το μυστήριο του γάμου και πορεύεστε με τους συζύγους σας στη ζωή. Κάποιοι όμως έχουν να κοινωνήσουν από τότε που οι γονείς τους πήγαν μετά τη βάπτιση, τις 3 Κυριακές εκείνες, θεωρώντας ότι αυτό αρκεί. Δεν είναι τα εξεγέλασε η Θεία Κοινωνία. Μα γιατί λειτουργούμε? Όχι μόνο η Θεία Λειτουργία δεν είναι για εμάς τους παπάδες που σήμερα όντως μαζευτήκαμε πολύ για τη χαρά της Αγίας και για τη χαρά της κοινωνίας των προσώπων, για να επικοινωνήσουμε και μεταξύ μας ως άνθρωποι. Αλλά ερχόμαστε εδώ για να μεταλάβουμε σώματος και αίματος Χριστού, που προσφέρεται προς όλους, εφόσον βεβαίως έχουμε την ευλογία του πνευματικού μας και εφόσον έχουμε προετοιμαστεί πνευματικά και σωματικά. Καλούμαστε λοιπόν να γινόμαστε μέτοχοι, γιατί τα μυστήρια της Εκκλησίας δεν έχουν θεατές, έχουν μετόχους. Γινόμαστε κοινωνοί των μυστηρίων και όχι θεατές. Δεν είναι θέατρο τα μυστήρια της Εκκλησίας, αλλά βίωμα. Σε αυτό λοιπόν το βίωμα καλούμαστε να συμμετέχουμε και όλοι. Δοξάζουμε τον Πανάγαθο Θεό και τον ευχαριστούμε και επιτρέψτε μου αυτή τη στιγμή να μεταφέρω τις ευχές του Σεβασμιωτάτου Μενάρχουνος, που βρίσκεται σήμερα στον Πόρο, εχθές στην Παυκαιρή, σήμερα στον Πόρο για να τιμήσει την Μεγαλομάρτυρα του Χριστού, όπως και εδώ, έτσι και εκεί. Και επιτρέψτε μου κάτι που έχω χρέος απέναντι στην Αγία προσωπικό. 15 χρόνια είχα να φέρω τα θύματά μου εδώ πέρα στο ναό ετούτο. Γιατί? Γιατί ο Δεσπότης μας έστελνε όπου υπήρχε ανάγκη και λειτουργούσαμε. Φέτος ευδόκησε ο Θεός μετά από 15 χρόνια να έρθω εδώ. Και γιατί το λέω? Η πρώτη μου λειτουργία σαν διάκος πριν από 15 χρόνια ήταν εδώ, στη χάρη της. Και είναι μεγάλη η συγκίνηση και η χαρά να βρισκόμαστε οι πατέρες εδώ με έναν απόντα και ο Θεός να του δίνει την υγειά του και δύναμη, τον πατέρα Ρωτόκριτο. Και να ευχόμαστε και να προσευχόμαστε ο Θεός να τον ενισχύει στον αγώνα του, αλλά και τον καθέναν από εσάς. Να χαρίζει υγεία ψυχής και σώματος, να χαρίζει χαρά σε όλους και να χαιρόμαστε πρωτίστως με την παρουσία του Χριστού στη ζωή μας, αλλά και με την παρουσία των οικείων και των φίλων μας και όλων όσων εμπνέονται και εμφορούνται από το Πνεύμα του Χριστού. Χρόνια πολλά και ευλογημένα αγαπητοί αδελφοί σε όλους. Η Αγία του Θεού να μεσητεύει και να πρεσβεύει για τη σωτηρία πρωτίστως των ψυχών μας και όλα τα υπόλοιπα ο ίδιος ο Χριστός ξέρει πολύ καλά ως φιλόσοφος πατέρας και θα τα προσθέσει και θα τα συμπληρώσει και θα τα χαρίσει απλόχερα στον καθέναν από εμάς. Αμήν. Από το ναό για να κάνουμε την αυτοπλασία και την απόλυση και να ανακοινώσουμε ότι ο Σύλλογος Κομιλιωτών
Μετά το πέρας της Θείας Λειτουργίας θα προσφέρει πέρασμα για όλους στο σχολείο του Κομιλιού. Γεωργίου Αναστασίου, Λαμπρινής Αναστασίου Σταυρούλας Ιωάννου Μέρης, Γεωργίου Αλεξάνδρου Κωνσταντίνας, Παναγιώτου συζύγου Τέκνων και εγγονών, Γεωργίου συζύγου Τέκνων Νικολάου και Τέκνου, Καραλάμπου συζύγου και Τέκνων, Βασιλείου Μαρίνης Γεωργίου Μάρκου Γαβρίλ, Βασιλείου Σοφίας Αριστοτέλου Στεφάνου, Δήμητρας Χρήστου Ιωάννου Ανδριάνος, Δήμητρας Δαμιανού Ειρήνης, Νικολάου συζύγου και Τέκνων, Σπυρίδωνος συζύγου και Τέκνων, Ελευθερίας συζύγου και Τέκνων, Ειρήνης και Τέκνων, Ηλίας συζύγου και Τέκνων, Εκατερίνης συζύγου και Τέκνων, Σταύρου Σταθούλας Ορθοδοξίας Κωνσταντίνου, Ελένης Δημητρίου Ευαγγέλου, Γεωργίου Βασιλικής Εκατερίνης Σταυριακής Βασιλείου, Κωνσταντίνου Εκατερίνης Ευαγγέλου Ευκαινίας Αγγέλου, Υγείας και Σωτηρίας Υπεραστών υπομές. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδόμεθα υπέρ του διαφυλακτήνε την Αγίαν Εκκλησίαν κόμις ενωρίαν και νήσουν ταύτην. Πάσαν πόλης και χώραν από οργής, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρες, επιδρομής, αλλοφύλων, εμφυλίου, πολέμου και ευγυλίου θανάτου. Υπέρ του ήλιον ευμενή και ευδιάλακτον γενέστε των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, που αποστρέψε και διασκεδάσε πάσαν οργήν και νόσων την καθημών κινουμένη. Κερίσεστε ημάς, έτσι επικειμένη της μυστικές αυτού απειλής, και ελεήστε ημάς. Επιδεόμεθα και υπέρ του εισακούσε Κύριον των Θεών, φωνής της δεήσεως ημών των αμαρτωλών, και ελεήστε ημάς. Επάκουσον ημών ο Θεός ο σωτηριμών η ελπίς πάτων των περάτων της γης, και των ενθαλάσσης και αέρι μακρά. Και ήλιος γεννήμην δέσποτα επί της αμαρτίας ημών, και ελέησον ημάς. Και ελεήμων γάρ και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις, και εσύ την δόξαν αναπέμπομεν, συν το ανάρχον του Πατρί, το Παναγίο αγαθό και ζωοποιός πνεύματιν, συν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση. Τα κεφαλάς ημών το Κυρίο φύνομα. Δέσποτα πολυέλαια Κύριε του Χριστέων Θεός ημών, εκπρεσβείες Παναφράτου και του Μητρός, δυνάμει του Τιμίου και Ζώπιου Σταυρού, προστασίες αντιμείων θείων δυνάμεων σωμάτων, και εσείς μίαν δόξου τροφή του προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγιών ενδόξων και κανονικών μαρτύρων, των οσίων και θεοφόρων πατέρων ημών, των Αγίων Μεγάλων Ιεραρχών και Οικουμενικών Δασκάλων, Βασιλείου του Μεγάλου Γρηγορίου του Θεολόγου και Ιωάννου Χριστών, Αθανασίου και Κυρίλου Ιωάννου του Λίμος Πατριαρχών Αλεξανδρίας, Νικολάου του Μύρης Σπυρίδου Αρχιεπισκόπου και Λευταρίου Πενταπόλεως των Μαθηματουργών, τα Αγίων Παρθενομάτων της Παρασκευής, των Αγίων Ραφαήλ Νικολάου και Ειρήνης, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, τα Αγίων Ενδόξου Μεγαλομάρτυρου Μαρίνης και την Ιερά Μνήμη επιτερούμε και πάντων του των Αγίων, εκπρόσωποι των βίσων της δέσης ημών, δωρηθήμην την άφηση των παραπτωμάτων ημών, και έπασον ημάς εν τη σκέπη των περίγων σου,
αποδίωξον αφήμων πάντα εχθρών και πολέμιων, ειρήνευσον ημών τη ζωήν, Κύριε ελέησον ημάς και τον κόσμο σου, και σώσον τα ψυχάς ημών ως αγαθός και φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεού. Θεοτός και Παρθένε, και χαριτωμένη Μαρία, ο Κύριος μέσα σου, ευλογημένη σύ εν κυρέξι, και ευλογημένος ο καρπός της κοιλίας σου, ότι σωτήρα του Κυρίου δεηθώμε. Κύριε Ιησού Χριστέ, ο Θεός ημών, ο ευλογήτας της αγάπης και ερήμου, και εξ αυτών δεκακοστήσαν δραστοτάτας, αυτός ευλόγησον και τους άγγλους σου και των Χριστών των ίνων και των έλεων, και πρίσμεν αυτάν εν τη Αγία Βολτάσια, εν τη Κύριε και εις τον κόσμο του άπανταν, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας εις τους όλους του αγίασον. Κυρίου δεηθώμε. Το πάντα τελεσφορήσεις του λόγου Κύριε, και λεύσεις του δίπαντος απόβου, έτσι είναι, καρπούς της απόλαυσης, και προφήνει μετέρες, ότι σπέρμας τις τρεις πέδες, και τα λύσουν επαπειλόγοι, απροσβέσουν τα προσφέρουν αυτός πανάναψος, και τα σπέρματα τάφου, δουν τις διαφόρες καρπής, ευλόγησαν, και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας Αγίας, ότι δόξαν εξημήν και μήν, της Αγίας Μεγάλου Μάρτυρος Μαρίας, ταύτα προελεύσαν, παρά των φόντων, ευμόσινων, των ελπίσμιων, τελειοφέρων, παράσχονται αγαθές, είναι εστρεφούντες και θυμίζουν επιτελούν, πάντα τα προσκοτηρία με φίλους, και των αιωνίων του αγαθών την ακόλαση. Πρεσβείες παρακράτων, δεσποίνης ημών Θεοτός, και αι Παρθένου Μαρίας, Αγίας Μεγαλομάρτυρος Μαρίας, και τιμήν επιτελούμεν, και πάντων στους των Αγίων, ότι Κύριοι, ο ευλογών αγιάζων συντηρών, και τρέφουν τα σύμπαντα, Χριστέ ο Θεός ημών, και εσύ την δόξα να αναπέμπουμε, εις του ανάρχος Πατρί, Παναγίο και αγαθό, και δοκιός πνεύματι, νυν και αΐ, και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πλούσιοι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθούς. Οι ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθούς. Ευτόχευσαν και πείνασαν, οι δεξιτούντες των Κύριων, ουκ ελαττωθήσονται παντός αγαθούς. Του Κυρίου δεηθώμε. Ευλογία Κυρίου και έλεος έτσι εφημάνση αυτού και αχάριστη και φιλανθρωπία πάντοτε νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός και ελπίσιμο
ημών δόξαση, ο εναγής θαυμαστός Χριστός, ο αληθινός Θεός ημών, τες πρεσβείες της Παναχράντου και Παναμόμαγιας από το Μητρός, δυνάμεις του Τιμίου και Ζωοποιού Σταυρού, προστασίες των Τιμίων Επουρανίων δυνάμενων σωμάτων, ηγεσίες του Τιμίου ενδόξου προφήτου προδρόμου και βαπτιστού Ιωάννου, των Αγίων ενδόξων και πανεπίμων Αποστόλων, των Αγίων ενδόξων και καλλινίκων μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων πατέρων ημών, πάντων των Αγίων προστατών και εφόρων της νήσου ημών, του εναγής Πατρός ημών Ιωάννου, Αρχιεπισκόπου Κωνσταντίνου Πόλεως του Χρυσοστόμου, που την Θεία Λειτουργία ετελέσαμεν, των Αγίων και δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννη, της Αγίας ενδόξου Παρθένου Μάρτυρος Μαρίνης, και πάντων των Αγίων αντιμνήμην επιτελούμεν, ελεήσε και σώσε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και ελεήμων Θεός, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Χρόνια πολλά σε όλους, ιδιαίτερα σε όσους και όσους εορτάζουν, και να ευχαριστήσουμε όσους συνέβαλαν για την πραγματοποίηση του Πανηγύρεως, τον πατέρα Χρυσόστομο, τον σύλλογο των κομιδιωτών, αλλά και τον καθέναν που με τον τρόπο του προσέφερε για να πραγματοποιηθεί η σημερινή Πανήγυρη. Χρόνια πολλά και ευλογημένα. Βοήθεια μας. Ωραία. Καλά, τους οι ευδόκες θα πάρουν. Όχι, δεν θα φύγει.